Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε με μια καλή είδηση, καθότι πληρώνεται αύριο η ενιαία ενίσχυση με μια σημαντική ανάσα να έρχεται για τους παραγωγούς. Καλησπέριζουμε που μαζί μας τον διευθυντή της τηλεόρασης, τον Νίκο Μπελογιάννη. Μαζί μας εδώ στο στούντιο και ο συνάδελφος ο Κώστας Τζερετζούλιας. Καλησπέρα σας. Κώστα, να ξεκινήσουμε με σένα. Νομίζω ότι μιλάμε για χρήματα και πολλά χρήματα, έτσι, ένα δισεκατομμύριο περίπου σε 660.000 αγρότες. Μιλάμε για την προκαταβολή για το 50% του τσεκ του ενιαίας ενίσχυσης των αγροτικών επιδοτήσεων, όπως γνωρίζουν όλοι. Δόθηκε το τελικό OK, δόθηκε το πράσινο φως από τον ΟΠΚΕΠΕ. Πιστώθηκαν σήμερα το απόγευμα στους λογαριασμούς των δικαιούχων παραγωγών αγροτών τα χρήματα του 50%, 1 δισεκατομμύριο ευρώ περίπου, πιστώθηκε σήμερα σε 660.000 περίπου δικαιούχους. Να πούμε ότι φέτος, μετά και τις συντονισμένες κινήσεις που είχαν γίνει, είχε δοθεί το πράσινο φως από την Ευρωπαϊκή Ένωση για εκταμίευση νωρίτερα της προκαταβολής από τις 15 Οκτωβρίου. Βέβαια, κάποιες διασταυρώσεις που ήταν αναγκαίες να γίνουν πήγαν λίγο πίσω την όλη διαδικασία. Τελικώς, σύμφωνα με τα χρονοδιαγράμματα που είχαν δοθεί από την κυβέρνηση, δόθηκε νωρίτερα από ό,τι οι άλλες χρονιές η προκαταβολή του 50% της επιδότησης. Οικονομική ανάσα για τους αγρότες. Να πούμε ότι το υπόλοιπο 50% θα πιστωθεί, σύμφωνα με τις προβλέψεις και τα όσα ορίζονται και από την Ευρωπαϊκή Νομοθεσία, την τελευταία εβδομάδα πριν τα Χριστούγεννα. Να σου πω, Θέμη, ότι έγινε η πίστοση των λογαριασμών σήμερα. Από αύριο, κανονικά, οι αγρότες, οι δικαιούχοι παραγωγοί μπορούν να λάβουν κανονικά τα χρήματά τους. Ήδη έχουν κατατεθεί στους λογαριασμούς τους τα χρήματα αυτά. Να σημειώσουμε ότι το αρχείο με τα ονόματα των δικαιούχων έχει αποσταλεί στην Τράπεζα Πειραιός, Πειραιός ΑΤΕ. Προκειμένου λοιπόν να αρχίσει αύριο η κατευθείαν πίστοση του τραπεζικού λογαριασμού του κάθε δικαιούχου. Ενώ υπάρχει και μια ιδιαιτερότητα, έχουμε 300.000 αγρότες που δήλωσαν τον αριθμό του κινητού του τηλεφώνου και έχουν ήδη ειδοποιηθεί για το ποσό που τους αναλογεί με SMS. Βασικό και αυτό, όπως και να το κάνουμε, και η τεχνολογία βοηθάει. Νίκο, μιλάμε για μια σημαντική υπόθεση, την περιμένουν πώς και πώς οι αγρότες κάθε χρόνο. Φέτος λιγάκι καθυστερήσαμε κανένα δεκαπενθήμερο, αλλά όπως και να το κάνουμε, είναι ένα. Ο πρόεδρος του ΟΠΚΕΠΕ, ο Γρηγόρης Αποστολάκος, δεν είναι. Ναι. Ο οποίος είναι από τη Λακωνία. Φαίνεται ο άνθρωπος επειδή είναι από τη Λακωνία και επειδή ξέρει και ιδιαίτερα τα προβλήματα αυτά, και σαν πρώην ομάρχης, σαν πρώην αυτοδιοικητικός, μάλλον η δουλειά, από ό,τι φαίνεται, η δουλειά που κάνει είναι καλή. Ευχόμαστε να συνεχίσει. Μακάρι να δούμε λοιπόν καλά νέα για τους αγρότες που, όπως και να το κάνουμε, έχουν μπει τώρα στην όλη υπόθεση, να μην το ξεχνάμε αυτό. Να πούμε, επειδή είναι ένα θέμα το οποίο απασχολεί και υπάρχουν πολλά τηλέφωνα. Ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία επιστροφής του ειδικού φόρου κατανάλωσης του πετρελαίου για τους αγρότες, ενώ φαίνεται ότι έχει μπει στην τελική ευθεία και αυτή η περιβόητη πλέον επιστροφή και στην περιοχή μας του ΦΠΑ των αγροτών. Όλα αυτά τρέχουν, είναι διαδικασίες που τρέχουν αυτή την περίοδο, οπότε ξεμπλοκάρουν και χρηματοδοτήσεις και μπαίνει η ρευστότητα στους αγρότες και την επέκταση στην αγορά. Γιατί γνωρίζουμε πολύ καλά, ειδικά σε μια αγροτική περιοχή όπως είναι η Μεσσηνία, ότι χρήματα που θα πάνε στους αγρότες αμέσως μπαίνουν και στην αγορά, στην πραγματική οικονομία. Μακάρι να μπουν στην πραγματική οικονομία και να μην μπουν στα κρατικά ταμεία του κράτους. Κώστα, γιατί οι περισσότεροι. Κακά τα ψέματα τα χρωστάνε οι άνθρωποι. Τώρα, και αυτό που λέει ο Νίκος είναι μακάρι να μπουν στην αγορά, μακάρι να μπουν στην οικονομία και να μην πάνε εκεί που χρωστάνε. Στις τράπεζες, στις εφορίες, στα ΙΚΑ, ξέρω που είναι τώρα εκεί. Μέχρι και τους μεγάλους χρωστάνε όλοι οι άνθρωποι. Και αυτοί οι άνθρωποι τώρα, ιδιαίτερα οι αγρότες με τη δουλειά που κάνουν, είναι πραγματικά ήρωες της Ελλάδος. Να πούμε ότι αυτό που επισημαίνεις είναι εξαιρετικά σημαντικό, μια και το προηγούμενο διάστημα υπήρχε μια πολύ μεγάλη συζήτηση. Δεν ξέρουμε αν θα γίνει κάτι. Μάλλον δεν θα γίνει τελικά με παρέμβαση του Επιτρόπου. Και όλοι φοβούνταν ότι τα χρέη προς τον ΟΓΑ που θα είχαν οι αγρότες ενδεχόμενα να τους έτρωγαν ποσά των επιδοτήσεων. Μέχρι τώρα δεν συμβαίνει κάτι. Και αυτό έπαιζε. Και αυτό έπαιζε. Και ευχόμαστε, από ό,τι φαίνεται, αυτό απεπέφτει. Τώρα από εκεί πέρα, μακάρι να συνεχίσει και να πάρουν οι άνθρωποι τα λεφτά στην τσέπη τους τώρα. Γιατί ποια τσέπη τους, δηλαδή, να πληρώσουν τις υποχρεώσεις τους. Γιατί όλοι χρωστάνε, όπως ξαναλέω. Πάρα πολλά. Δηλαδή δεν γίνεται κανένα να τα πάρει από τα βάλια να τα αποταμιεύσει. Ωραία, πάμε σε ένα άλλο θέμα. Πάμε σε ένα θέμα που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και νέες αποκαλύψεις έρχονται από το κυνήγι των offshore στην Πελοπόννησο με το ΣΟΕ να κάνει φύλο και φτερό τα στοιχεία τους. Μία offshore εταιρεία δεν κατέβαλε φόρους 1.300.000 ευρώ σε offshore εταιρεία στο Κρανίδι. Καταλογίστηκε ειδικός φόρος ακινήτων ύψους 9.600.000 ευρώ. Ενώ ιδιώτης έλαβε και δεν δήλωσε έμβασμα από offshore ύψους 6.710.000 ευρώ.
Ξετινάζει τις offshore της Πελοποννήσου το ΣΔΟΕ με τους ελέγχους να είναι κάθετοι και σε κάθε επίπεδο. Πριν ο Αλέκτορ λαλήσει τρεις, τα όσα είχαμε αποκαλύψει στο δεύτερο μας φύλλο για τις ενέργειες των ράμπο του σώματος δίωξη οικονομικού εγκλήματος είχαν προκαλέσει αίσθηση με τις 189 offshore που περνούσαν και περνούν από κόσκινο. Τα τελευταία αποτελέσματα των ερευνών αποδεικνύουν το τι ακριβώς συμβαίνει με το πάρτι φοροδιαφυγής. Ο έλεγχος με εντολή του Μεσίνου Ειδικού Γραμματέα Στέλιου Στασινόπουλου, που έχει αποδείξει ένα ξεκάθαρο έργο και έχει δώσει σημαντική αξία και υπόσταση στο ΣΔΟΕ, συνεχίζεται με ακατάπαυστο ρυθμό και παρά τις όποιες δυσκολίες στα πρόσωπα μεγάλης περιουσίας. Από τις πλέον χαρακτηριστικές περιπτώσεις φοροδιαφυγής, εντοπίζει κανείς πως οι αναφορές έχουν άρωμα Πελοποννήσου και σχετίζονται με τα όσα είχαμε αποκαλύψει. Η Περιφερειακή Διεύθυνση Πελοποννήσου του ΣΔΟΕ σε δύο περιπτώσεις διαπίστωσε φοροδιαφυγή ύψους 2.926.000 ευρώ, καθώς μία offshore εταιρεία δεν κατέβαλε φόρους 1.319.000 ευρώ και ένας ιδιώτης έλαβε έμβασμα από offshore ύψους 6.710.000 ευρώ, το οποίο δεν δήλωσε. Επιπλέον, σε offshore εταιρεία στο Κρανίδι καταλογίστηκε ειδικός φόρος ακινήτων ύψους 9.600.000 ευρώ για μία δεκαετία στο διάστημα μεταξύ 2003-2013. Μένουμε εμείς σε αυτό το θέμα που είχαμε θίξει σε πρωτοσέλιδο δημοσίευμα της εφημερίδας Σημερινή. Είχαμε κάνει μια ενδιαφέρουσα έρευνα για τις offshore που εδρεύουν στην Πελοπόννησο, ουσιαστικά έχουν βάση αλλού και καταδεικνύεται, Κώστα, πως τα στοιχεία κρύβουν πάρα πολλά. Κρύβουν το πάρτι της φοροδιαφυγής. Εδώ μιλάμε για απίστευτα έτσι εκατομμύρια. 9.600.000 για ειδικό φόρο ακινήτων. Και φοροδιαφυγή. Πλάκα κάνει τώρα. Έμβασμα 6.000. Φοροδιαφύγουν και εμείς. Φοροδιαφεύγουν οι άνθρωποι που κυνηγάει το ΣΔΟΕ, που κόβουν κανένα απόδειξη, δεν κόβουν κανένα τους καφέδες, δεν κόβουν τις πορτοκαλάδες, δεν κόβουν τα. Στη λαχαναγορά οι άνθρωποι δεν συγχύσουν εκεί πέρα που κυνηγάνε τους αγρότες. Τώρα μιλάμε για 9 εκατομμύρια, 6, 7. Τι νούμερα είναι αυτά. Αυτά τα νούμερα. Τι να πω. Δηλαδή ο άνθρωπος θα μας ακούει ο κόσμος τώρα με αυτά τα νούμερα. Αυτά είναι ασύλληπτα. Ούτε στον ιερό δεν τα έχει δει κανένα αυτά τα νούμερα. Με τις offshore και πολύ καλά κάνατε τότε με αυτή την έρευνα που κάνατε τότε στην εφημερίδα που αναδείξατε τις περισσότερες offshore που είναι στο Κρανίδι. Και να πω ότι εκεί δεν μπορεί να πει κανένα τώρα αυτή τη στιγμή. Ο Στέλιος Στασινόπουλος στο κρυφό χαρτί του Σαμαρά, από ό,τι φαίνεται, κάνει τεράστια δουλειά και με. Πολύ μεγάλη μετριοφροσύνη. Τον είδαμε και προχθές την Τρίτη που πήγε στην Αθήνα, που τον είδαν έκπληκτοι όλοι οι επιβάτες του ΚΤΕΛ Μεσσηνίας, τον 7 και 4 του Εξπρές από την Καλαμάτα, που ταξίδευε με το λεωφορείο. Με το λεωφορείο και ξεφόρτωνε τα κυβότια μόνος του στο ΚΤΕΛ της Πελοποννήσου, που δείχνει την ποιότητα και το είδος του Στέλιου Στασινόπουλου. Που ξέρουμε πολύ καλά ότι αυτή η θέση, η μεγάλη θέση που έχει, του έχει και αυτοκίνητο και φρουρούς και σωματοφύλακες, σαν κάτι άλλο που κυκλοφοράνε με μια δεκαριά άτομα κουστοδία. Και ο Στέλιος Στασινόπουλος πάει με το λεωφορείο. Τέτοιους άνθρωπους θέλει η Ελλάδα για να βγει από τη μιζέρια, από την κρίση και να βγει και να τελειώσει επιτέλους αυτό το πάρτι το οποίο γίνεται. Από αυτούς οι οποίοι έχουν βουτήξει τα λεφτά τώρα, μιλάς τώρα για 6 εκατομμύρια, για 9 εκατομμύρια τώρα που έχει πιάσει 2. Και αυτοί οι άνθρωποι φυσικά δεν θα χρωστάνε ούτε φορεία, δεν θα χρωστάνε ούτε ΙΚΑ, δεν θα χρωστάνε ούτε ΤΕΒΕ, θα είναι νόμιμοι. Ευυπόλοιποι πολίτες Έλληνες και θα βρίζουν εμάς και θα γελάνε με εμάς τους άλλους που λένε ρε εσύ χρωστάς, λέει. Ο άλλος γιατί χρωστάς, να πάει να πληρώσεις. Αυτοί που δεν χρωστάνε. Γι' αυτό λέω. Για να τους δούμε αυτούς. Κώστα. Πάντως, κοίτα, κατά γενική ομολογία το ΣΔΟΕ το τελευταίο διάστημα είδαμε και από το καλοκαίρι κιόλας έχει προχωρήσει και ξέρουμε πολύ καλά, είναι πολύ δύσκολο να γίνουν διασταυρώσεις. Σε υπεράκτιες εταιρείες που υπάρχουν χιλιάδες λογαριασμοί, κωδικοί, πρόσωπα από εδώ, πρόσωπα από εκεί, εταιρείες που μπλέκονται μεταξύ τους. Για να γίνουν αυτές οι διασταυρώσεις είναι και χρονοβόρες και χρειάζονται πάρα πολύ δουλειά. Φαίνεται ότι το ΣΔΟΕ με μεθοδικότητα κινείται στη σωστή κατεύθυνση. Είχαμε αναδείξει, όπως είπε και ο Νίκος και εδώ από την εφημερίδα, την έρευνα που γίνεται σε κάποιες μόνο offshore. Υπάρχουν πολλές ακόμα οι οποίες το αμέσως επόμενο διάστημα μπαίνουν στο μικροσκόπιο του ΣΔΟΕ και φαίνεται ότι ήδη έχουμε τα πρώτα αποτελέσματα. Μιλάμε για πάρτι εκατομμυρίων, όχι απλά φοροδιαφυγής. Μιλάμε για έγκλημα, το οποίο ωστόσο πρέπει να πούμε ότι τα παραθυράκια που άφηνε η νομοθεσία τα παλιότερα τα χρόνια και κάποιοι που ίσως έκλειναν και το μάτι σε κάποιους για να κάνουν και τις δουλειές τους, επέτρεψε να γίνει όλο αυτό το σκηνικό στη χώρα μας. Φαίνεται ότι το πάρτι λαμβάνει τέλος
Σιγά σιγά και υπάρχει αποφασιστικότητα. Ρακώστα, και... υπήρχε κράτος τώρα. Με δεν υπήρχε. Με αυτό. Μα τι είναι, είναι κράτος αυτό τώρα. Μα ψάχνει να βρει τον ένα και τον άλλο να κόβει αποδείξει. Τρέχουν οι ράμπο, όπως τους λένε, τις εφορίες, τις καφετέρειες, τις αγορές. Αν ζυγίζει η άλλη τις φακές και αν πουλάει τις ντομάτες όλες κανονικά. Και εδώ πέρα γίνεται αυτό το θέμα. Τι είναι κράτος. Υπήρχε κράτος. Και τα γνωρίζανε όλα αυτά. Δεν μπορώ να φανταστούμε ότι δεν τα γνωρίζανε. Μα 189 offshore. Δεν μπορώ να φανταστούμε ότι δεν τα γνωρίζανε. Θέμη, 189 ελέγχονται. Δεν είναι μόνο αυτές οι Πελοπόννησο. Έτσι. Σε ένα σημείο. Ας πάντα πούνε σε αυτούς τους ανθρώπους τώρα εδώ πέρα, οι οποίοι κάποιοι ανάπηροι, οι οποίοι μου κάνανε και παράπονα χτες που τους περνάνε, είδα σήμερα ότι το θέμα πάει να διευθετηθεί. Γιατί είδα στα Αθηναϊκά Δελτία Ειδήσεων τους ανάπηρους που τους περνάνε κάθε δύο χρόνια από επιτροπές και από επιτροπές. Δηλαδή κάποιους ανθρώπους οι οποίοι είχαν την ατυχία να μην πω τώρα βαριές αρρώστιες, αλλά μπορεί να έχει ένας να έχει χάσει το πόδι του, το χέρι του και το ξαναπερνάνε μετά από δύο χρόνια από επιτροπή. Τι πως φυτρώσει το πόδι και το χέρι. Και πληρώνουν. Μα τι είναι κράτος αυτό και ταλαιπωρούν τον κόσμο. Συγγνώμη. Και τους κάνουν, όπως σου καταγγείλανε και εσένα που μου είπες, και τους κάνουν, μετά τους, τους κόβουν και ξαναπληρώνουν 50 ευρώ πώς το λένε, ναι. Παράβολο να ξαναπάνε. Τη στιγμή που παίρνουν 300 ευρώ το μήνα, πληρώνουν 50 ευρώ. Μα τι να είναι, γι' αυτό σου λέω τώρα. Λοιπόν, πάμε σε ένα άλλο ζήτημα. Πότε θα πάρει τις πέτρες ο κόσμος. Έχουμε καλές ειδήσεις σήμερα και αυτό είναι σημαντικό. Λοιπόν, πάμε σε μια σημαντική δυνατότητα που προσφέρεται μέσω των προγραμμάτων του ΕΣΠΑ για τους μικρομεσαίους μετά την αξιολόγηση που υπήρξε. Λέω, εντάξει, το σύνολο των έργων που αξιολογήθηκαν πάνω από τη βάση, το λεγόμενο βαθμό 50. Το σύνολο των επενδυτικών προτάσεων φτάνουν περίπου τις 17.000. Τη δυνατότητα να ενταχθούν στο πρόγραμμα ενίσχυσης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων το σύνολο των προτάσεων που αξιολογήθηκαν με βαθμό πάνω από τη βάση, δηλαδή πάνω από 50, προβλέπει η απόφαση του Υπουργείου Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας με την οποία εγκρίνονται τα αποτελέσματα της αξιολόγησης. Ειδικότερα με την απόφαση εντάσσονται άμεσα στο πρόγραμμα ενίσχυσης μικρομεσαίων επιχειρήσεων που δραστηριοποιούνται στους τομείς μεταποίησης, τουρισμού, εμπορίου, υπηρεσιών 7.505 έργα συνολικού προϋπολογισμού επενδύσεων 929 εκατομμυρίων 20.826 ευρώ και δημοσίας δαπάνης 456 περίπου εκατομμυρίων. Επιπλέον, προκειμένου να ενταχθεί και να επιταχυνθεί η επενδυτική δραστηριότητα, αποφασίστηκε η παροχή δυνατότητας ενίσχυσης και στα έργα τα οποία κατά την αξιολόγηση βαθμολογήθηκαν με βαθμό μεγαλύτερο του 50, αλλά δεν περιλαμβάνονται στις κατηγορίες άμεσα ενταγμένων έργων λόγω εξάντλησης του αρχικού προϋπολογισμού του προγράμματος. Τα έργα αυτά είναι 9.406 συνολικού προϋπολογισμού επενδύσεων, 1.246.199.000 ευρώ και δημοσίας δαπάνης 624 εκατομμυρίων ευρώ περίπου. Δηλαδή, με βάση τα στοιχεία το σύνολο των επενδυτικών προτάσεων που μπορούν να ενισχυθούν από το πρόγραμμα είναι 16.911 με συνολικό προϋπολογισμό επενδύσεων 2.175.000.000 εκατομμύρια ευρώ. Η υπερδέσμευση γίνεται στο πλαίσιο της προσπάθειας να διοχετευτεί στην αγορά το μέγιστο δυνατό ποσό από τα κοινοτικά κονδύλια, όπως σημειώνεται στην ανακοίνωση του Υπουργείου Ανάπτυξης, που είναι διαθέσιμα για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δεδομένου ότι λόγω της κρίσης ορισμένες ενδέχεται να μην υλοποιήσουν τις επενδύσεις. Αυτή λοιπόν είναι μια εξαιρετικά σημαντική εξέλιξη, μια και μιλάμε για χρήματα, μιλάμε για ρευστότητα, μιλάμε για ενίσχυση επιχειρήσεων. Κάτι που είναι το πλέον σημαντικό σε αυτή τη δύσκολη περίοδο. Ενδέχεται κάποιοι να μην υλοποιήσουν τις επενδύσεις τους, όμως το γεγονός ότι μπαίνουν περίπου 17.000 επιχειρήσεις είναι το πλέον σημαντικό, και μπαίνανε 9. Πρώτον, ξεκινάμε από τα βασικά. Ανοίγει επιτέλους μετά από αρκετό καιρό ένα πρόγραμμα το οποίο αφορά μικρομεσαίες επιχειρήσεις και την ενίσχυση αυτών. Η αγορά και μέσα από τα επιμελητήρια και μέσα γενικότερα από τους φορείς, όπως αυτές εκφράζονται, οι επιχειρήσεις και οι άλλοι φορείς, ζητούσαν εν αγωνίως προγράμματα στήριξης. Προγράμματα στήριξης τα οποία θα ενίσχυαν τη ρευστότητα των επιχειρήσεων, θα μπορούσαν να βοηθήσουν να ξεπερασούν δυσκολίες σε αυτό το δύσκολο οικονομικό κλίμα και στην συγκυρία που υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Τα στοιχεία μέχρι στιγμής είναι άκρως αισιόδοξα ότι κάτι πάει να γίνει. Μιλάμε για πάρα πολλά χρήματα, μιλάμε για ένα δισεκατομμύριο προϋπολογισμό επενδύσεων με δημόσια δαπάνη να αγγίζει τα 500 εκατομμύρια ευρώ. 7.505 έργα εντάσσονται άμεσα, σήμερα δηλαδή, στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Μιλάμε για πρόγραμμα του Υπουργείου Ανάπτυξης και Ανταγωνιστικότητας. Και φαίνεται ότι κάτι πάει να γίνει. Ξεκινάει κάτι, κινείται κάτι και είναι αυτό το αισιόδοξο. Βέβαια, μένει να δούμε και όλα αυτά που οι επιχειρήσεις κατά κυρίως έχουν πει
τι γίνεται με τις δυσκολίες που πολλές φορές αντιμετωπίζουν στο να χρηματοδοτήσουν οι ίδιες τα ίδια κεφάλαια που απαιτούν κάποια από τα προγράμματα. Και εκεί έγκυται το πόσο οι τράπεζες θα μπορέσουν να συμβάλλουν στην χρηματοδότηση των επιχειρήσεων αυτών. Σε κάθε περίπτωση, αυτό που δείχνει αυτή τη στιγμή η κυβέρνηση είναι ότι ξεμπλοκάρει κεφάλαια, δίνει τη δυνατότητα στην αγορά να τρέξει και να υπάρξουν επενδύσεις στην κατεύθυνση ενίσχυσης των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, αυτό που έχουμε συνηθίσει να λέμε ραχοκοκαλιά της ελληνικής οικονομίας, το οποίο και μάτωσε το προηγούμενο διάστημα. Έτσι είναι. Και Νίκο, ουσιαστικά μιλάμε για ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσό, έτσι. Εκτινάσεται ουσιαστικά. Και το διπλάσιο ποσό. Είχαν μείνει πολλές επιχειρήσεις απ' έξω. Κοίταξε να σου πω, το 50% αυτό που έγινε με προσωπική παρέμβαση του Πρωθυπουργού να μπουν τα λεφτά προκειμένου να ανασάνε οι επιχειρήσεις. Και λέω να ανασάνε επιχειρήσεις γιατί. Γιατί όποιος έχει επιχείρηση και έχει κάνει έστω, έχει ενταχθεί σε κάποιο προγραμματάκι τέτοιο με 10, 20, 30, 50 μέχρι 100.000 που ήταν, είναι και κάποια άλλα με 300. Αλλά λόγω τα περισσότερα από τα οποία είναι συνήθως 50, 60, 70, 80, 90, 100.000. Άμα θα κάνει δηλαδή μια ανακαίνιση να κάνει ένα μαζί, να το κάνει πιο ανταγωνίσιμο, μια ανακαίνιση να κάνει μια επιχείρηση, να την κάνει πιο ανταγωνίσιμη, θέλει σε ξεφτύλα 50, 60.000. Αυτά τα 30 χιλιάρικα στα δίνει το κράτος, όταν έχεις μπει σε αυτόν τον τομέα. Και στα δίνει, σύμφωνα με τις πληροφορίες δικές μου, θα στα δώσει πάρα πολύ γρήγορα. Δεν θα είναι οι χρονοβόρες διαδικασίες οι οποίες ισχύαν κάποια άλλη εποχή. Και εκεί η παρέμβαση θα είναι κατευθείαν, θα πάρθουν τα χρήματα από την περιφέρεια. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι οι συνθήκες οι οποίες διαμορφώνονται της αγοράς κάνουν τις επιχειρήσεις να είναι ανταγωνιστικές. Οι επιχειρήσεις θα πρέπει να είναι ανταγωνιστικές. Θα πρέπει να επενδύσουμε όλοι στις επιχειρήσεις μας προκειμένου να είμαστε ανταγωνιστικοί και στο διπλανό αλλά και στην εποχή η οποία έρχεται. Εκεί, όσοι τώρα επενδύσουν με αυτόν τον τρόπο που δίνει το δικαίωμα από το 50% και απάνω να ενταχθούν όλες αυτές οι επιχειρήσεις, γιατί αξίζει να πω ότι σύμφωνα με τη βαθμολογία που είχαν πάρει επιχειρήσεις, που ήταν πολλές, εντασσόντουσαν οι επιχειρήσεις οι οποίες αγγίζανε το 82, 83, 84% με βαθμολογία. Τώρα καταλαβαίνετε τι νούμερο είναι αυτό, να ενταχθούν οι επιχειρήσεις οι οποίες είναι από το 50 και πάνω. Mm-hmm. Είναι τεράστιο το νούμερο, γιατί είχαν μείνει πολλές επιχειρήσεις έξω. Εύχομαι όλοι να συνταχθούν και να πάνε να επενδύσουν όλοι αυτοί για να γίνουν πιο ανταγωνίσιμοι. Βέβαια, κάποιοι συνήθως κάνουν την αίτηση και τα παρατάνε μετά. Γιατί δεν έχουν λεφτά, γιατί τους χάθηκε η όρεξη, γιατί είχαν τραβήξει η γραφειοκρατία αυτή η οποία είχαν τραβήξει τόσα χρόνια και λέει πού να πάω να μπλέξω τώρα. Αλλά εν πάση περιπτώσει, εγώ σύμφωνα με τις πληροφορίες δικές μου λέω ότι έχουν αλλάξει τις συνθήκες, θα είναι πολύ πιο γρήγορα τα χρήματα. Η παρέμβαση του Πρωθυπουργού ήταν ακαριαία σε αυτόν τον τομέα προκειμένου να δοθεί στη ραχοκοκαλιά, όπως πολύ σωστά είπατε και οι δύο, της ελληνικής οικονομίας που είναι οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, αυτή η στήριξη, η μικρή στήριξη των 10, 20, 30, 50, 100.000 ευρώ που μπορεί να μπει κάποιος σε κάποιο πρόγραμμα προκειμένου να κάνει πιο ανταγωνισμό την επιχείρησή του, να σταθεί και το κυριότερο απ' όλα να μπορέσει να επεκταθεί και με θέσεις εργασίας που τις έχει ανάγκη ο κόσμος, αλλά και με το θέμα της βιωσιμότητας το οποίο αντιμετωπίζει κάθε επιχείρηση. Γιατί κακά τα ψέματα, όταν κάθεται κανένας και καθένας και μυρολατρεί και περιμένει να του έρθει το μάνα εξ ουρανών, δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν. Δηλαδή εκεί θα πρέπει εκεί να επενδύσουμε στην επιχείρηση, να μπούμε στα βαθιά, να μπορέσουμε. Σωστό. Να κάνουμε την επιχείρηση να την αναδείξουμε, να αποκτήσουμε μεγαλύτερη ρευστότητα στην επιχείρηση, μεγαλύτερο κύκλο εργασιών, προκειμένου να μπορεί να γίνει η επιχείρηση ανταγωνίσιμη και να παλέψουμε. Γιατί άμα περιμένουμε, δεν έχουμε δουλειά και περιμένουμε τι θα γίνει, ρε παιδιά, να περαστεί η κρίση, να περαστεί η κρίση, δεν περνάει η κρίση. Και να πω και κάτι τελευταίο πάνω σε αυτό το θέμα. Ότι πάντα, όπως λέγανε για πάρα πολλοί, και να μην πω μου δανειστώ και ένα που είχα διαβάσει κάποτε ένα βιβλίο, ότι το χρήμα είναι στους δρόμους. Το χρήμα είναι στο δρόμο. Απλά αλλάζει δρόμο. Πάντα στο δρόμο είναι το χρήμα. Δεν χάθηκε το χρήμα ξαφνικά. Θα βγουν όλοι στο δρόμο να το ψάχνουν, Νίκο. Ναι, εντάξει, λέω. Λοιπόν, πάμε λίγο να πούμε για το αυριανό πρωτοσέλιδο της εφημερίδας Σημερινή και θα ασχοληθούμε και λίγο με την υγεία. Καταρχήν, αύριο Σημερινή έχουμε τον φάκελο Μπιρμπίτα. Ένα φάκελο που ουσιαστικά παίρνει πάρα πολλές διαστάσεις, κοινωνικές, πολιτικές, οικονομικές και προδιαγράφει ένα έγκλημα, εγώ θα πω. Να βλέπουμε και τα πλάνα. Μιλάμε για χωρίς νερό και ρεύμα εδώ και χρόνια. Μιλάμε για ανθρώπους που τους έχουν αφήσει το έλεος. Αυτό πέθανε ο μικρός γιατί φοβόταν το σκοτάδι. Τέλος πάντων, πέστα να τα πω εγώ μετά, γιατί και εγώ συγκλονίστηκα. Κώστα. Κοίταξε να δεις, Θέμη. Έχουμε δει το τι έχει γίνει και στα προηγούμενα φύλλα. Αυτό πραγματικά είναι μια συγκλονιστική και μαρτυρία και για το παιδί που χάθηκε στην Πυρμπίτα
Και πραγματικά, διαβάζοντας το κανείς το ρεπορτάζ, θα ανατριχιάσει. Βέβαια, μέσα σε όλα τα υπόλοιπα, βλέπουμε για μία ακόμα φορά το τι έγινε στην περιοχή εκείνη, το πόσα χρήματα δαπανήθηκαν, τα πόσα χρήματα, πάνω από 3 εκατομμύρια περίπου, υπολογίζεται ότι πέσανε στο Βούρκο. Γιατί Βούρκος είναι σήμερα. Να. Είναι μία χωματερή ψυχών έχει καταντήσει η περιοχή εκεί πέρα. Ευθύνες υπάρχουν. Ευθύνες έχουν ονοματεπώνυμο και κάποια στιγμή πρέπει να αποδοθούν και αυτές οι ευθύνες. Έχουμε δει, το έχουμε συζητήσει, νομίζω έχουμε γίνει κουραστικοί και στον κόσμο. Πόσα χρόνια συζητάμε από τότε που φτιαχνόταν η κατασκήνωση, το πώς φτιάχτηκε τα λαμπερά εγγένεια, θυμάστε όλοι τότε, το πώς εξελίχθηκε και ποια είναι η κατάσταση σήμερα, η τραγική κατάσταση σήμερα. Και μιλάμε για χρήματα και πολλά χρήματα. Συν τις ψυχές που είναι ένα κομμάτι κοινωνικό. Έτσι, έχει όλες τις προεκτάσεις του, ειδικότερα σε μια εποχή την οποία διανύουμε και γνωρίζουμε όλοι το πόσο δύσκολες είναι οι συνθήκες στο κομμάτι το κοινωνικό κυρίως, που αφορά αυτήν την κοινωνική ομάδα. 3 εκατομμύρια ευρώ, δεν είναι λίγα. 47 οικισμοί έχουν οικίσει και έχουν εξαφανιστεί ολοκληρωτικά. Και στη συνέχεια όλοι μιλούν για ευθύνες και τους έχουν αφήσει τους ανθρώπους στο τέλος. Βέβαια, όλα τα υπόλοιπα πάνε πίσω όταν βάζουμε μπροστά το χαμένο παιδί, τον θάνατο ενός παιδιού. Λόγω των συνθήκων που επικρατούν στην κατασκήνωση, τέλος πάντων, στην Πυρμπίτα. Τώρα, στα υπόλοιπα θέματα. Αποκάλυψη τα στοιχεία του ΣΔΟΕ και μια σειρά ακόμα πραγμάτων, επιβεβαίωση της εφημερίδας και έχουμε και ένα ρεπορτάζ για το τι εξελίσσεται και το τι έρχεται με το ΣΔΟΕ το επόμενο χρονικό διάστημα. Συνέντευξη του Αντρέα Λοβέρδου που διαμορφώνεται πλέον ο τρίτος πόλος. Ακούμε πολλά το τελευταίο διάστημα για την κεντροαριστερά. Δίνει απαντήσεις. Ένα στέλεχος. Προβεβλημένο, υπουργός παλαιότερα, ο πρόεδρος πλέον της Συμφωνίας για τη Νέα Ελλάδα. Έχουμε συνέντευξη του Γιάννη του Σμυρνιώτη, του πρόεδρου του ΦΟΣΔΑ. Ανοίγει τα χαρτιά του, μιλάει για εκλογές, σκουπίδια, τον Περιφερειάρχη και μια σειρά ακόμα πραγμάτων. Υπερχρεωμένα νοικοκυριά, σημαντικό θέμα, στοιχεία τα οποία είναι πραγματικά εντυπωσιακά για το πώς ουσιαστικά μέσα από τα δικαστήρια δίνεται ένα φιλί ζωής σε όλους τους συνανθρώπους μας οι οποίοι. Λόγω της κατάστασης λοξοδρόμησαν και τους πήρε η κάτω βόλτα και με τα οικονομικά στοιχεία δεν τα πήγαν καλά. Υπάρχουν λοιπόν αποφάσεις ευνοϊκές μέσα από το νόμο Κατσέλη και άλλες διατάξεις οι οποίες είδαμε και βλέπουμε το πόσο μπορούν να ευνοήσουν θέματα από όλη την περιφέρεια Πελοποννήσου, σχόλια, άρθρα, γενικότερα ένα ακόμα φύλλο το οποίο θα έλεγε κανείς μπορεί κάποιος να διαβάσει και να δει πάρα πολλά θέματα. Πρώτα απ' όλα στον Νίκο να ευχαριστήσουμε έτσι δημόσια και τον οικονομολόγο τον Δημήτρη Μπούχαλη που έχει κάνει μια φοβερή πραγματικά δουλειά. Ένα πλήρη οδηγό για τον νέο ενιαίο φόρο ακινήτων, παραδείγματα, πίνακες με περιοχές αναλυτικά για να ξέρει ο κόσμος τι θα πληρώσει και να μην του έρθει έτσι σοκ ουσιαστικά όταν θα φτάσει στην εφορία. Νίκο. Ο Δημήτρης είναι πάντα αμάχημος στη δουλειά και είναι προς τιμή του που είναι σαν αντιδήμαρχος. Σαν και τον Δημήτρη που ήταν και δήμαρχος και αντιδήμαρχος τα είχε πάει πάρα πολύ καλά. Είχε πάρει τα εύσημα και τον δήμαρχο, αλλά τον έδιωξε την ημέρα. Τώρα αυτό το πράγμα. Γιατί τον έδιωξε, τα ξέρω ο ίδιος, ο Δήμαρχος. Γιατί ο Μπούχαλης δεν νομίζω να ξέρει γιατί τον έδιωξε. Εν πάση περιπτώσει, εγώ να πω ότι αυτό το. Και αυτό μάλλον το φίλο της εφημερίδας. Αλλά ιδιαίτερα αυτό το οποίο έχει μια πολύ μεγάλη ευαισθησία με το θέμα της Πυρμπίτας, όποιος το διαβάσει θα συγκλονιστεί. Ένα παιδί το οποίο χάθηκε, το οποίο πέθανε γιατί φοβόταν ένα μικρό παιδάκι το οποίο φοβόταν το σκοτάδι. Να πω είναι πραγματικά συγκλονιστικά τα πράγματα αυτά, τα στοιχεία αυτά τα οποία έχετε βρει και έχετε ανακαλύψει. Και εσύ προσωπικά Θέμη που έτρεξες πάρα πολύ για αυτό το πράγμα, σου αξίζουν συγχαρητήρια. Αλλά να πω ότι τελικά τα 3 εκατομμύρια αυτά δεν βρίσκεται κανένας να πληρώσει. Τότε αυτά θυμόμαστε όλοι. Με τι ευχέρεια κόβαν τις κορδέλες, τι τσακωνόντουσαν για την πέτρα. Την πέτρα την έχει πάρει και η φωτογραφία, είδα εκεί πέρα, την έχει και εκείνη την πέτρα, την περιβόητη πέτρα. Και τώρα κάποιοι λένε να πάνε σε αυτούς τους Αθήγανους, σε αυτούς τους Ρωμά, όπως σου λένε. Να πάνε με τους γύφτους, να το πω όπως σου λέει ο κόσμος. Να πάνε με τα παιδάκια αυτά, τα μικρά να πάνε να μείνουν εκεί. Να πεθάνουν και τα υπόλοιπα. Ας δούνε την εφημερίδα αύριο. Γιατί δεν έχουν πάει να το δούνε. Ας δούνε τι έχει γίνει. Και να πω και κάτι. Δηλαδή. Ανάβει το λιχνάρι με λάδι μηχανή, Νίκο. Να πω και κάτι άλλο. Ρε παιδιά, τελικά. Δεν θα πληρώσει κανένα για αυτό το κατάντημα. 3 εκατομμύρια ευρώ ήταν. Αν θα ήταν δικιά μου επιχείρηση, είχα κάνει ένα τέτοιο πράγμα ή οποιοδήποτε επιχείρηση και είχε κάνει τα 3 εκατομμύρια και τα έχανε. Θα είχε πάει φυλακή. Θα τον γίνανε η εφορία, το ΣΔΟΕ, τράπεζες, το ΙΚΑ. Θα είχε πάει φυλακή τα λεφτά αυτά που θα είχε χάσει αν θα τα έκανε. Αυτοί στη δικιά τους την περιουσία, οι οποίοι τα κάνανε αυτά τα πράγματα και χαθήκαν αυτά τα λεφτά, θα τα κάνανε. Και γυρνάνε τώρα
και επικαλούνται του κόσμου τα σενάρια τα έχουν βρει. Να πούνε ότι είναι οι ιδεολόγοι, ότι ξέρουν τη δουλειά, ότι έχουν προτάσεις από το ένα το άλλο. Εκεί και εκεί δεν λένε τίποτα. Αυτοί δεν πρέπει να πληρώσουν όπως πληρώνει κάθε μέρα ο κάθε άνθρωπος ο οποίος δουλεύει, ο κάθε επιχειρηματίας ο οποίος αγωνιά, ο οποίος μοχθά, με τα λάθη του, με τα σωστά του και με τα λάθη του, πληρώνει το μάρμαρο, το οποίο πολλές φορές είναι λάθος που τον πληρώνει αυτός ο μάρμαρο με τις συνθήκες που διαμορφώνονται. Αλλά αυτοί πήραν τα λεφτά. 3 εκατομμύρια ευρώ. Δεν θα πληρώσει κανένας για αυτά τα λεφτά. Και πολύ περισσότερο... Αυτή τη χαβούζα η οποία είναι εκεί πέρα, δεν θα πληρώσει κανένας. Αυτό ήθελα να πω, Νίκο, γιατί πολύ περισσότερο ουσιαστικά 3 εκατομμύρια ευρώ για 60 ξύλινους κίσκους, κάτι συμβαίνει. Εντάξει, τώρα αυτό είναι θέμα που πρέπει να το ψάξουν. 3 εκατομμύρια ευρώ, ναι. Και πάση περιπτώσει να πω και κάτι, ρε Θέμη, δεν θέλει να πληρώσει κανένας. Δηλαδή, τι πιο αντρίκιο, τι πιο ξεκάθαρο, τι πιο ανθρώπινο να βγει ένας να πει, ρε παιδιά, έστω μία συγγνώμη για αυτούς τους ανθρώπους που τους λέμε εκεί πέρα, έστω μία για μία συγγνώμη για αυτό το έγκλημα το οποίο έγινε. Ούτε καν συγγνώμη. Κρύβονται όλοι. Να μην πω τώρα που κρύβονται. Εν πάση περιπτώσει τώρα, είναι συγκλονιστικό πραγματικά, και ιδιαίτερα αυτό το παιδάκι το οποίο έχει χαθεί, και ιδιαίτερα μια άλλη μια, αυτή, ένα άλλο παιδάκι το οποίο είναι εκεί, το οποίο είναι παιδάκι με ειδικές ανάγκες, ναι. Από τις ανάγκες που ζουν εκεί πέρα μέσα στις υγρασίες και μέσα στις λάσπες, μέσα στη χαβούζα αυτή η οποία οδηγήσαν αυτόν τον κόσμο να πάει να μείνει εκεί. Λες και αυτοί οι άνθρωποι δεν είναι άνθρωποι. Τη στιγμή που χαλιούνται τόσα και τόσα λεφτά γύρω-γύρω. Λες και αυτοί δεν είναι άνθρωποι. Αλλά τους ψήφους ξέρανε να τους παίρνουν τότε και να πηγαίνουν εκεί. Να ήταν τον πρόεδρο. Θυμάμαι τον πρόεδρο, τον συγχωρεμένο των Αθήγκανων. Που τον παρακαλάγανε. Πώς τον λέγανε, τον Αριστόπουλο. Τον Χαριτόπουλο. Που τον παρακαλάγανε. Όλοι είχαν τον Χαριτόπουλο αγκαλιά. Το συγχωρεμένο, δύο συγχωρέ τον. Λοιπόν, τώρα αυτούς τους ανθρώπους, δηλαδή, ποιος δεν έχει κανένα την ευτυχία. Θα τα δούμε. Έχει κάνει και ρεπορτάζ και με την κάμερα. Θα δούμε και στην τηλεόραση για να δει ο κόσμος και να φρίξει. Να δεις όλη την Πελοπόννησο μας βλέπει να φρίξει ο κόσμος με αυτά τα πράγματα που συμβαίνουν. Και τελικά δεν πληρώνει κανένας. Αν δεν πληρώσει, ξεκινήσει από τα μικρά, πώς θα πληρώσουμε τα μεγάλα. Πώς θα πληρωθούν, να ψάχνουμε να βρούμε να πληρώσουν τα υποβρύχια, τη Siemens, το ένα, το άλλο. Εδώ πέρα γίνονται κλοπές γύρω δίπλα από το σπίτι μας. Γίνονται κλοπές γύρω μας. Κατασπατάληση γύρω μας του χρήματος, κατασπατάληση του δημοσίου χρήματος. Το οποίο το δημόσιο χρήμα για να βγει να πληρώσει το κράτος κόβουν από τους συνταξιούχους. Ακούσατε την παπροηγουμένως. 300 ευρώ οι ανάπηροι. Κόβουν τους ταξιούχους, δεν έχουν να πάρουν ούτε τα φαρμακά τους, ούτε τίποτα. Δεν είναι ντροπή σε αυτό το πράγμα. Και κάποιοι άλλοι νύπτουν τα σχήρα τους και λέει: εγώ ήμουν ο τάδε και έχω τον τίτλο. Δεν τρεπόσαστε λιγάκι. Να πω και μια καινοτομία η οποία γίνει αύριο για την εφημερίδα. Από αύριο, όποιος μπει στο διαδίκτυο, την εφημερίδα θα μπορεί να την αγοράζει, να τη βλέπει από το διαδίκτυο, ιδιαίτερα για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι εκτός Αθηνών και δεν μπορεί εκτός Καλαμάτας και δεν μπορεί να είναι δύσκολα. Τα κέντρα βέβαια πωλήσεων στην Αθήνα υπάρχουν, όπως το ξαναλέμε. Αλλά και πάρα πολλοί άνθρωποι μας πιέσαν να μπορούν να την παίρνουν την εφημερίδα να διαβάζουν και από το εξωτερικό, οι οποίοι είναι δύσκολα από Θεσσαλονίκη και από κάποια άλλα μέρη που δεν κυκλοφορεί. Να πούμε ότι υπάρχει καινοτομία η οποία με ένα ευρώ πάλι εκεί με την ηλεκτρική μέθοδο η οποία υπάρχει τώρα σχεδόν σε όλα τα έντυπα, θα μπορούν βάζοντας ένα ευρώ, πληρώνοντας ένα ευρώ με την κάρτα την PayPal, να μπορεί να αγοράζει την εφημερίδα όλη και να την ξεφυλίζει όπως την ξεφυλίζει, όπως είναι κανονικά μπροστά τους. Είναι μια ακόμα καινοτομία της εφημερίδας. Είπαμε ότι εξελισσόμαστε, είπαμε ότι προσπαθούμε και ζητάμε την κατανόησή σας όποια λάθη και να έχουν γίνει. Αλλά ο αγώνας μας είναι μεγάλος προκειμένου να μπορέσουμε να προσφέρουμε όσο το πιο δυνατόν καλύτερη και αντικειμενική ενημέρωση. Κλείνουμε με θέμα υγείας. Έχουμε αλλαγές στους διοικητές, να το πούμε γι' αυτό για να ναι. Το προσθέσουμε. Έρχονται με δόσεις ουσιαστικά οι αλλαγές στις διοικήσεις των νοσοκομείων. Μεσηνιακή όμως. Με μεσηνιακό χρώμα. Μία από τις αλλαγές που ανακοινώθηκαν σήμερα με απόφαση του Υπουργού, του Άδωνη Γεωργιάδη, τοποθετήτως διοικήτρια στο νοσοκομείο της Σπάρτης, στο Γενικό Νομαρχιακό Νοσοκομείο της Σπάρτης, η Εύη Παπαγεωργίου, η Μεσίνια. Είναι και μέλος της Κεντρικής Επιτροπής της Νέας Δημοκρατίας, υποψήφια Περιφερειακή Σύμβουλος, δραστήρια. Αυτό δεν είναι αυτό που λέω. Αυτό είναι ικανότατη νομικός, ενός είναι οικονομολόγος. Οικονομολόγος, ικανότατη οικονομολόγος η Εύη, είναι σύμβουλος, ήταν σύμβουλος στο Δήμο Καλαμάτας. Ικανότατη, το λέω, μη μπερδεύεις τα ανώδε και τα τέτοια. Είναι μια νέα κοπέλα και μπράβο της. Μπράβο της, βάλανε μια νέα κοπέλα ικανότατη να διαχειριστεί αυτά τα πράγματα και δεν βάλανε κανένα δεινόσαυρο πάλι εκεί. Τώρα για την Καλαμάτα. Για την Καλαμάτα μένει, να δούμε γιατί οι καραμπόλες. Καλαμάτα και η Υπαρσία είναι εκεί πέρα, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Τι... Πολλές καραμπόλες και για τον υποδιοίκητη του νοσοκομείου Μεσσηνίας πλέον, ο οποίος θα υπάγεται στην Κυπαρισία. Θα τα δούμε λογικά εντός ή της αυριανής ή της μεθαυριανής ημέρας. Όχι μεθαυριανής, ή της αυριανής ή τη Δευτέρα θα υπάρχουν εξελίξεις. Γιατί δεν ανακοινώθηκε τώρα, υπάρχει.
πίεση ένθεν και ένθεν. Τώρα τι γίνεται τώρα εκεί? Εκεί φαίνεται ότι μία μπαίνει ένα όνομα, μία σβήνει το όνομα, μία μπαίνει ένα άλλο όνομα. Δύο ονόματα ουσιαστικά παίζουν σύμφωνα με το ρεπόρταζ που υπάρχει. Να τα πούμε. Είναι του κυρίου Δρακόπουλου και του κυρίου Μπέζου. Εχθές το βράδυ, για παράδειγμα, ήταν ο κύριος Δρακόπουλος μέσα. Ξαφνικά σήμερα δεν ανακοινώθηκε ποτέ ο κύριος Δρακόπουλος, γιατί ξανασυζητάται, ξανά υπάρχει μια αξιολόγηση. Υπάρχει γενικότερα μια αμόχλευση να δούμε το πού θα καταλήξει το όλο θέμα. Υπάρχει αξιολόγηση, αυτό να τονίσουμε, γιατί έτσι συζητήσαμε και με υπευθύνους του Υπουργείου Υγείας. Υπάρχει αξιολόγηση με βάση το γεγονός ότι και ο κύριος Μπέζος έχει κάνει και έχει καταφέρει ένα εξαιρετικά σημαντικό έργο σε επίπεδο νομίμως συνέχεια και αυτό να γνωρίζει. Εντάξει, εμείς θα τα άστα αυτά. Να τα πούμε. Αυτοί που θα κρίνουν, να κρίνουν όποιος και να μπει. Εμείς δεν μπορούμε να είμαστε διορίζουμε διοικητές και διορίζουμε υποδιοικητές. Εμείς θα σεβαστούμε την υπόθεση τώρα, την απόφαση. Αλλά είναι γεγονός ότι έχουν γίνει και πράγματα, έτσι. Δεν αναφέρει κανένας ότι το νοσοκομείο Καλαμάτας είναι στην κορυφή. Σαν προφητικότητα και σε αυτό το πράγμα. Και οφείλεται σε πολύ μεγάλη αυτή ο κ. Μπέζου. Δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Είναι ένας από τους επιτυχημένους. Τώρα τι θα γίνει. Πιστεύω να επικρατήσει εμβαλιότητα και να τελειώσει και αυτό το θρίλερ. Σας ευχαριστώ και τους δύο πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Ας πούμε τώρα στις πολιτικές εξελίξεις. Καθώς στην Καλαμάτα βρέθηκε χθες ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς, Φώτης Κουβέλης. Ο κύριος Κουβέλης μίλησε για συνεργασία στην κεντροαριστερά, ενώ νωρίτερα είχε προηγηθεί συνάντηση και στο επιμελητήριο που άκουσε τα προβλήματα των επιχειρηματιών. Δεν υπάρχει κανένα πεδίο συνεργασίας με τον ΣΥΡΙΖΑ, ανέφερε χαρακτηριστικά ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς, Φώτης Κουβέλης, μιλώντας από την Καλαμάτα κατά την διάρκεια της επίσκεψής του. Ο κ. Κουβέλης αναφέρθηκε στην κίνηση των 58, καθώς επίσης και στις πολιτικές εξελίξεις γύρω από την κεντροαριστερά. Η πολιτική που ασκεί σήμερα ο ΣΥΡΙΖΑ, τα όσα υποστηρίζει ο ΣΥΡΙΖΑ αναφορικά, για παράδειγμα, με την οικονομική κατάσταση της χώρας και το μνημόνιο, για σκεφτείτε. Λέει τη μια καταγγελία μονομερή, την άλλη διαπραγμάτευση, την άλλη στάση πληρωμών. Εμείς δεν έχουμε αυτή τη γνώμη. Κατά συνέπεια, με βάση την σήμερα ασκούμενη πολιτική από τη μεριά του ΣΥΡΙΖΑ, δεν υπάρχει δυνατότητα συνεργασίας. Εμείς δεν υποτιμούμε, ούτε αν θέλετε περιφρονούμε την πρωτοβουλία 58 συμπολιτών μας να καλέσουν τις πολιτικές δυνάμεις να συνυπάρξουν στην αναζήτηση ενός καινούριου πόλου. Δεν κάνουμε δίκη προθέσεων, αντιθέτως λέμε καλή ήταν η προαίρεσή τους. Όμως, η διαφωνία μας εντοπίζεται στο γεγονός ότι το περιεχόμενο της πρωτοβουλίας των 58 δεν βλέπει σε καμία περίπτωση πώς θα συγκροτηθεί αυτός ο πόλος που προτείνουν, ερήμην του πολιτικού περιεχομένου που πρέπει να έχει μια τέτοια κίνηση, ένας τέτοιος πόλος. Ταυτόχρονα ο κύριος Κουβέλης ερωτηθής απάντησε για το ζήτημα των πρόωρων εκλογών, αλλά και για τον μοναχικό δρόμο που ακολούθησε αποχωρώντας από την κυβέρνηση. Αλλά επειδή είμαστε η αριστερά της ευθύνης, είπαμε θα στηρίξουμε κυβέρνηση για να υπάρξει σταθερότητα. Και είμαστε περήφανοι για εκείνο που πράξαμε το 2012. Εκλογές δεν χρειάζεται η χώρα. Εκείνο που χρειάζεται η χώρα είναι η αλλαγή της πολιτικής. Ο κύριος Κουβέλης έκανε αναφορά και στο άδικο, όπως το χαρακτήρισε, μέτρο με τον φόρο στα αγροτεμάχια. Αυτές τις ώρες, κατά κυριολεξία αυτές τις ώρες που συζητάμε, έχει ολοκληρωθεί η διαβούλευση, όπως λέγεται, για το φορολογικό νομοσχέδιο, δηλαδή για τον ενιαίο φόρο ακινήτων, και πρόκειται να έρθει στη Βουλή. Είναι ένας νόμος άδικος, από την ώρα που δεν λαμβάνει υπόψη του την κατάσταση ενός εκάστου των ιδιοκτητών ακινήτων. Είναι ένας φόρος ο οποίος δεν έχει προοδευτική κλίμακα. Είναι ένας φόρος που κατά κυριολεξία πλήττει βαρύτατα τα αγροτεμάχια. Έχουμε υποστηρίξει ότι η φορολογία δεν πρέπει να είναι για το κάθε ακίνητο χωριστά, αλλά πρέπει να είναι για τη συνολική ακίνητη περιουσία του κάθε πολίτη. Τέλος, ο κύριος Κουβέλης επισκέφθηκε και το επιμελητήριο Μυσσηνίας, εκεί όπου είχε συνάντηση και άκουσε τα προβλήματα του εμπορικού και επιχειρηματικού κόσμου της περιοχής. Πάρα πολύ σοβαρό το πρόβλημα. Εγώ θα σας δώσω όλα αυτά και τις θέσεις βέβαια του επιμελητηρίου, που έχουμε διατυπώσει εδώ, όπως ώστε, εάν σας δοθεί η ευκαιρία να τα δείτε,
γιατί είναι πράγματα τα οποία είναι υλοποιήσιμα και τα οποία αφορώ σαν θεσμός, δηλαδή που είμαστε εμείς, όσοι η πολιτεία και η κάθε κυβέρνηση εκάστοτε δεν τα λαμβάνει υπόψη. Είμαστε θεσμοθετημένο όργανο, συμβουλευτικό προσωπικό, μεταφέροντα τα προβλήματα των επιχειρήσεων και γενικά για να μπορέσουν να δίνουν λύσεις οι εκάστοτε κυβερνήσεις ή το πολιτικό σύστημα. Δυστυχώς, μέχρι στιγμής όσα έχουμε μεταφέρει δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση αλλά και καμία λύση. Θα σας πω, ξεκινώντας σύντομα, νομίζω, τα περιεκτικά από το πρώτο θέμα. Η αίτηση ρευστότητας, πράγματι, η αγορά έχει στεγνώσει. Κυλημένη απόφαση για τον Στάθη Αναστασόπουλο και την δημοτική του ομάδα, η διεκδίκηση εκ νέου του Δήμου Μεσίνης. Ο κ. Αναστασόπουλος φιλοξενήθηκε χθες στην εκπομπή Υποθέσεις, όπου μίλησε στον Κώστα Τσερεντζούλια για μια σειρά πραγμάτων, ανάμεσα από αυτά και για τον Αντώνη Σαμαρά. Η απόφαση του ίδιου και της δημοτικής του ομάδας είναι να διεκδικήσουν εκ νέου τον Δήμο Μεσίνης. Αυτό σημείωσε ο Δήμαρχος Μεσίνης, Στάθης Αναστασόπουλος, μιλώντας στην χθεσινή εκπομπή Υποθέσεις στην τηλεόραση Best. Θα είσαστε υποψήφιος Δήμαρχος και πάλι στη Μεσίνη. Βεβαίως θα είμαι υποψήφιος Δήμαρχος στο Δήμο Μεσίνης. Αποφασίζουμε και εγώ και οι συνεργάτες μου να διεκδικήσουμε πάλι την στήριξη του λαού της Μεσίνης, του Δήμου Μεσίνης, του Καλλικρατικού, την οποία πιστεύω, κύριε Τζερετζούλια, θα την έχουμε. Ο λόγος που θα την έχουμε, γιατί αναφέραμε αρκετά έργα τα οποία υλοποιούνται. Έχουμε κάνει ένα σχεδιασμό και εγώ και οι συνεργάτες μου το επαναλαμβάνω, ο οποίος σχεδιασμός δεν μπορεί να μείνει στη μέση. Πρέπει να ολοκληρωθεί. Σας έλεγα πιο πριν προτάσεις. 50, έχουν εμφανιστεί 10. Σε μια περίπτωση αλλαγής στην Δημοτική Αρχή, από τις υπόλοιπες 40, ζήτημα να προχωρήσουν οι 5. Ενώ εμείς, επειδή είμαστε βέβαιοι ότι έχουμε σωστό σχεδιασμό, πρέπει να ολοκληρωθεί για το καλό του τόπου. Όχι διότι εμείς πρέπει να πάει στη θυσία να έχουμε ένα θεσμικό ρόλο. Ταυτόχρονα ο κ. Αναστασόπουλος μίλησε και για τον Μεσίνιο Πρωθυπουργό, ο οποίος, όπως σημείωσε, μεταξύ άλλων, κατάφερε να αποκαταστήσει την χαμένη αξιοπιστία της χώρας μας στο εξωτερικό. Θεωρώ ότι έχει πετύχει πάρα πολλά πράγματα, αποκατέστησε την αξιοπιστία της χώρας σε ευρωπαϊκό και διεθνές επίπεδο. Κανένας δεν μπορούσε να είναι ικανοποιημένος με αυτά που ακούγονται παλιότερα, που μας λιδωρούσαν όλοι ανά τον κόσμο. Αυτό είναι πολύ σημαντικό και που ανέβασε την ψυχολογία και το γόητρο του Έλληνα. Από εκεί και πέρα γνωρίζουμε ότι είμαστε σε μια οικονομική κρίση. Γνωρίζουμε ότι έχουν αποφασιστεί μέτρα, χάρηκα στην τελευταία περίοδο που λέει όχι άλλα μέτρα. Αυτό εύχομαι και ελπίζω να προχωρήσει μέχρι τέλους, να γίνουν ενέργειες στην κατεύθυνση των επενδύσεων. Εγώ είμαι ευχαριστημένος γιατί με στηρίζει, παρόλο ότι περνάμε από πολύ δύσκολα επίπεδα σε σχέση με τη γραφειοκρατία και την εξουσία της, την κεντρική της πολιτείας. Θεωρώ ότι νοιάζεται για τον ομό, παρόλο τις μεγάλες σκοτούρες που έχει και τα τρεξίματα, ποτέ δεν σταμάτησε να σκέφτεται τον ομό μας, την περιοχή μας και μας βοηθάει. Και πιστεύω ότι θα τα καταφέρει να βάλει μπροστά τη μηχανή την προώθηση επενδύσεων που θα φέρουν απασχόληση κλπ. Διότι αν δεν αλλάξει το μοτίβο υπάρχει δυσκολία και πιστεύω ότι θα τα καταφέρει μέχρι το τέλος. Μια σημαντική εξέλιξη υπάρχει για την αντιδιαβρωτική προστασία των ακτών της Μεσσηνίας. Αυτή ενισχύεται με την ένταξη του ΕΣΠΑ και του τμήματος μέχρι τις Κιτριές. Να δούμε τι ανέφερε για την περιφέρεια στην Πελοποννήσου Ντίνα Νικολάκου. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό έργο, θα έλεγα μια πολύ σημαντική στιγμή για την περιοχή αυτή από την Καλαμάτα μέχρι και τις Κιτριές. Ένα διαχρονικό αίτημα των κατοίκων, των συμπολιτών μας, σε ό,τι έχει να κάνει με την προστασία των ακτών, αλλά και την ανάπλασή τους. Σήμερα λοιπόν ο Περιφερειάρχης με απόφασή του εντάσσει στο ΕΣΠΑ και το υπόλοιπο τμήμα το οποίο έχει μείνει, εκτός από το Ακρογιάλι και τη Μικρά Μαντίνια, δίνονται ακόμα 5 εκατομμύρια ευρώ, δηλαδή 4.920.000 για να είμαι συγκεκριμένη, στις περιοχές του Αρχοντικού, στην παραλία Βίας, στην Παλιόχωρα, αλλά και στις Κιτριές. Μπορούμε να πούμε λοιπόν ότι περίπου 12 εκατομμύρια ευρώ συνολικά έχουν δοθεί από την Καλαμάτα μέχρι και τις Κιτριές
για να αντιμετωπίσουμε ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα αυτής της περιοχής, της πανέμορφης, της περιοχής Φιλέτου, όχι μόνο για τη Μεσσηνία αλλά και ολόκληρη την Πελοπόννησο. Σήμερα έρχεται η τρίτη απόφαση, η τελική φάση, όπου μέχρι τις Κυτριές θα γίνουν πολύ σημαντικά έργα προστασίας ακτών, με προβόλους, με κυματοθράφστες, με αναπλάσεις, με θωράκιση με φυσικούς ογκόληθους, με τοπικές παρεμβάσεις όπου χρειάζεται. Έτσι προστίθεται και αυτό το ποσό των 5 εκατομμυρίων στα άλλα 6,5 που έχουν δοθεί μέχρι τώρα για να αντιμετωπίσουμε ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα. Είμαι πραγματικά, έχοντας ζήσει στη Μεσσηνία και πολιτευτεί επί αρκετά χρόνια στην Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση, θυμάμαι την αγωνία και την απέτηση των κατοίκων και είμαι πάρα πολύ ικανοποιημένη έως συγκινημένη που ως αρμόδια αντιπεριφερειάρχης υποδομών ανακοινώνω και αυτό το έργο που στην ουσία λύνει το μεγάλο πρόβλημα για τους δημότες και του Δήμου Καλαμάτας αλλά και τους δημότες του Δήμου Δυτικής Μάνης. Κυρία Νικολάκου, τα έργα θα ολοκληρωθούν σύντομα ή θα υπάρξουν προβλήματα? Και από την άλλη, τι γίνεται τελικά με το Κρογιάλι? Τα έργα θα ολοκληρωθούν σύντομα. Είναι συγκεκριμένοι χρόνοι που λειτουργεί η Περιφέρεια Πελοποννήσου. Μου δίνεται μια δυνατότητα να σας πω ότι κάποια προβλήματα που προσπάθησαν να μας δημιουργήσουν κάποιοι στα πολύ σημαντικά έργα, όπως είπατε, του Ακρογιαλίου, τα αντιμετωπίσαμε, τα λύσαμε, το έργο προχωράει. Πολύ σύντομα θα παραδοθεί στους πολίτες. Βλέπετε και εσείς πόσο έχει αλλάξει η περιοχή αυτή. Οι πολίτες βιώνουν την διαφορά σε σχέση με τα προβλήματα που είχαν στην περιοχή τους και με τα προβλήματα που υπήρχαν, τα πολύ μεγάλα προβλήματα στα σπίτια τους, στα καταστήματα, στην προσβασιμότητα. Τα θυμάστε όλα αυτά. Mm-hmm. Το έργο σε λίγο καιρό μετά την ένταξη θα προχωρήσουμε, όπως λέει η διαδικασία, στη δημοπράτηση και την κατασκευή και νομίζω πως θα είμαστε όλοι πάρα πολύ ικανοποιημένοι όταν μέχρι το τέλος του 2014, το πολύ στις αρχές του 2015, θα μπορέσουμε να απολαμβάνουμε αυτό το πολύ σημαντικό έργο και να προστατεύσουμε και προστατεύουμε, επαναλαμβάνω, μια σημαντική περιοχή για την Μεσσηνία και για την περιφέρεια Πελοποννήσου από αυτό το πολύ μεγάλο πρόβλημα. Ένα έργο όπου επί πολλά χρόνια το ζητούσαν οι πολίτες, που είχαν ξεκινήσει, είχε ξεκινήσει μια προεργασία, θα έλεγα, και από... Στο ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων, αναφέρθηκε σε σημερινές του δηλώσεις ο Δήμαρχος Καλαμάτας και ο Πρόεδρος της ΠΕΔ Πελοποννήσου Παναγιώτης Νίκας. Ο κ. Νίκας, μεταξύ άλλων, απάντησε και στα όσα ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου δήλωσε μιλώντας στην τηλεόραση ΒΕΣΤ. Σε μια δημόσια τηλεοπτική συζήτηση, κάλεσε ο Δήμαρχος Καλαμάτας τον Περιφερειάρχη Πελοποννήσου για το ζήτημα των απορριμμάτων. Θα ήταν καλό να είχα μια δημόσια συζήτηση με τον κύριο Περιφερειάρχη, τηλεοπτική πράγματι. Ο κ. Νίκας ρωτήθηκε με αφορμή τα όσα ανέφερε ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου στην τελευταία του συνέντευξη στην τηλεόραση Best για το ζήτημα της μεταφοράς. Αλλά όπως ξέρετε, ο Δήμος Καλαμάτας, οι ενέργειες τις οποίες κάνει, είναι απόλυτα συμβατές με την νομιμότητα. Εδώ δεν παίρνουμε αποφάσεις μόνοι μας. Οι αποφάσεις μας εγκρίνονται από τη Γενική Γραμματεία Αποκεντρωμένης Διοίκησης. Και όταν είναι να πληρώσουμε, η πληρωμή εγκρίνεται από το Ελεκτρικό Συνέδριο και από τον Επίτροπο. Δεν ξέρω αν κάποιος υπονοεί ότι η Γενική Γραμματεία Αποκεντρωμένης Διοίκησης, που εγκρίνει τις αποφάσεις μας, δηλαδή ο κ. Αγγελάκας, και ο Επίτροπος, ο οποίος δίνει εντολή εκταμείευσης των χρημάτων, όλοι αυτοί βρίσκονται σε ένα κύκλο παρανομίας. Δεν φαντάζομαι να υπονοεί κάτι τέτοιο. Και δεν θεωρώ ότι τα λέγει μόνο για το Δήμο Καλαμάτας. Πρέπει να τα λέγει και για άλλους Δήμους που μεταφέρουν απορρίμματα. Πέραν των υπολείπων, ο κ. Νίκας υπογράμμισε πως η Περιφέρεια Πελοποννήσου έχει τις δικές της ευθύνες για την κατάσταση που επικρατεί. Παράδειγμα, δεν λέω για κοντινό μεσσηνιακό Δήμο, αναφέρομαι στο Δήμο Τρίπολης, ο οποίος πληρώνει περισσότερα χρήματα από ότι ο Δήμος Καλαμάτας για να μεταφέρει τα απορρίμματα στη Φυλή ή ενδεχομένως κάπου αλλού. Ή το Κρανίδι. Δεν ξέρω τι εννοεί ακριβώς. Προφανώς δεν μίλησε για το Δήμο Καλαμάτας. Αλλά νομίζω ότι η Περιφέρεια Πελοποννήσου έχει τις δικές της καθοριστικές ευθύνες όσον αφορά αυτή την δυσόδη κατάσταση η οποία κυριαρχεί στην Πελοπόννησο με τα απορρίμματα.
Και δεν είναι η χειρότερη κατάσταση η Πελοπόννησο. Δεν θέλω να ακούω ότι η Πελοπόννησο είναι η χειρότερη περιφέρεια της Ελλάδος. Η χειρότερη περιφέρεια της Ελλάδος είναι η Αττική, που έχει τη μεγαλύτερη χωματερή της Ευρώπης στα Λιώσια και στη Φυλή. Όταν λοιπόν φτάνει σε αδιέξοδο μια ολόκληρη περιφέρεια και αντί να δίνεται διέξοδος γίνεται κριτική, για να μην πω και υπονόμευση, τότε τα πράγματα έτσι δυσκολεύουν. Ο Δήμος Καλαμάτας ίδρωσε και έχει φέρει τα πράγματα σε μια πορεία, σε μια κατάσταση αξιοπρέπειας. Την καλύτερη κατάσταση από ολόκληρη την Πελοπόννησο. Αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Συνεχίζουν να λένε όχι οι επαγγελματίες των ανοιγματών καταστημάτων του στην Κυριακή αυτή. Οι ίδιοι τονίζουν πως παραμένουν αρνητικοί, αφού δεν πιστεύουν ότι το σύστημα αυτό θα επιφέρει κέρδη. Στο άνοιγμα των εμπορικών καταστημάτων στις 3 Νοεμβρίου, λέει και ο Εμπορικός Σύλλογος Καλαμάτας. Οι επαγγελματίες τονίζουν πως θα παραμείνουν κλειστοί από τη στιγμή που δεν πιστεύουν ότι αυτό το μέτρο θα αποδώσει τελικά καρπούς. Αν κάτι μας ενημερώσει και μας πει, θα δούμε, θα αποφασίσουμε. Αλλά νομίζω δεν είναι το πρόβλημα τώρα οι Κυριακές. Δηλαδή η αγορά δεν θα τονωθεί, ας πούμε, αν άνοιξουμε μια Κυριακή. Αν υπάρχει κρίμα, θα έρθει ο κόσμος να ψωνίσει και κάποια άλλη στιγμή. Δεν είναι Κυριακή τώρα ότι θα δώσει μια τόνωση στην αγορά. Στην Καλαμάτα δεν θα ανοίξουν. Εγώ προσωπικά σαν κατάστημα δεν θα ανοίξω. Το ίδιο και ο άντρας μου που έχει και εκείνο σε ένα κατάστημα. Και οι περισσότεροι έμποροι είμαστε στο να μην ανοίξουμε αυτή την Κυριακή. Ακόμα δεν νομίζω ότι θα ανοίξουν στην Καλαμάτα. Πιστεύω αφού ψηφίσαμε και ότι δεν θα ανοίξουν τις Κυριακές, ευελπιστούμε ότι δεν θα ανοίξουν. Τώρα αν στο τέλος κάνουμε όλοι πίσω και ανοίξουν, θα ανοίξουμε και εμείς αναγκαστικά. Ουσιαστικά αυτή η Κυριακή στις 3 Νοεμβρίου θα είναι μία από τις 7 συνολικά Κυριακές το χρόνο που θα έχουν τη δυνατότητα να λειτουργούν πλέον τα εμπορικά καταστήματα. Παρόλα αυτά οι επαγγελματίες παραμένουν διστακτικοί και τονίζουν πως για την ώρα θα παραμείνουν κλειστοί. Εγώ θεωρώ ότι δεν πρέπει να αντισταθούμε σε αυτό το μέτρο οι έμποροι, γιατί έρχεται για κακό δικό μας και μόνο. Ο σκοπός είναι να λειτουργήσουν τα πολυκαταστήματα και να παραμείνουν τα πολυκαταστήματα και να σβήσουν τα μικρά μαγαζιά. Οπότε καλό θα είναι όλοι οι έμποροι να ακολουθήσουμε τον Εμπορικό Σύλλογο της πόλης και τους εμπορικούς συλλόγους όλης της Μεσσηνίας και να μην ανοίξουμε. Εγώ προσωπικά είμαι αρνητικός, ας πούμε, στο θέμα αυτό. Γιατί είναι θέμα ρευστότητος. Δεν είναι θέμα να ανοίξει μια μέρα παραπάνω ότι η εβδομάδα η αγορά, είναι θέμα ρευστότητος. Κάποιες Κυριακές καλές είναι να ανοίξουμε, κάποιες όχι. Θα το δούμε στην πορεία, δεν μπορούμε ακόμα να ξέρουμε. Τις πόρτες του έκλεισε ο ΤΑΣ Μεσσηνίας σήμερα το μεσημέρι. Ο τομέας αποκατάστασης φυσικών καταστροφών τόσα χρόνια λειτουργούσε στην πόλη της Καλαμάτας. Πλέον πάντως θα λειτουργεί με μόνο 2 υπαλλήλους από τους 16 που είχε. Παρελθόν, αποτελεί ο τομέας αποκατάστασης φυσικών καταστροφών με τα γραφεία πλέον να είναι κλειστά, σύμφωνα με απόφαση του Υπουργείου Υποδομών και Μεταφορών. Σήμερα η υπηρεσία μας, όπως έχει γραφεί με νόμο, κλείνει την τελευταία προθεσμία 31 Δεκάτου. Και πλέον θα κλιμάκιο από την κεντρική υπηρεσία, από την ΙΑΣ των Αθηνών, θα εξυπηρετεί τους έχοντες ανάγκη αυτή την υπηρεσία στο σεισμόπλοιο τους. Αξίζει να σημειωθεί ότι η υπηρεσία δεν κλείνει, όμως από εδώ και στο εξής θα λειτουργεί με μόνο 2 άτομα, ενώ παλαιότερα στην υπηρεσία αυτή εργάζονταν 16 υπάλληλοι. Από αύριο θα λειτουργεί με 2 υπαλλήλους, οι οποίοι έχει ορίσει η κεντρική υπηρεσία από την Αθήνα. Όπως και σε όλα τα άλλα τα, σε όλη τη Ελλάδα. Προσωπικό αυτό που έχουμε σήμερα εμείς 16 άτομα, επαρκεί και όχι, από μηχανικούς δεν επαρκεί. Αλλά πιστεύω πως δεν θα δώσει λύση αυτή, είναι μια μεσοδέσκη λύση αυτή των 2 ατόμων. Οι εγκρεμότητες που έχουν παραμείνει είναι αρκετές, τόσο από τον πρόσφατο σεισμό της Σιχαλίας, όσο και από τον σεισμό της Μεθόνης το 2008. Οι εγκρεμότητες από τον πρόσφατο σεισμό της Σιχαλίας, έχουμε εγκρεμότητες σε δανειοδοτήσεις και αδειοδοτήσεις επισκευών και στο πρόσφατο
παλαιότερα δηλαδή, το σεισμό της Μεθόνης το 2008, το οποίο περιλαμβάνει τη χώρα και μέχρι τη Μεθόνη Κορώνη κάτω, το οποίο ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί. Με ένα όγκο εργασίας γύρω στις 400.000 ευρώ κάθε χρόνο το 2012 και το 2013 από 400.000 ευρώ πλέον, τα πυρόπληκτα της Λακωνίας τα οποία δεν έχουν ολοκληρωθεί λόγω γραφειοκρατικής υφής αντικείμενου. Συνεχίζει τη μοναδική της πρωτοβουλία Ιερά Μητρόπολη Μεσσηνίας και έτσι για τρίτη χρονιά στους Αγίους Αποστόλους το ιστορικό παρεκκλήσι θα πραγματοποιηθεί η θεία λειτουργία στις 10.30 το πρωί. Στόχος να προσελκυστούν όλοι οι πιστοί και να δοθεί ευκαιρία και σε νέους να δώσουν το παρόν στη λειτουργία. Από αυτή την Κυριακή και κάθε Κυριακή για τρίτη συνεχόμενη χρονιά η Ιερά Μητρόπολη Μεσσηνίας θα πραγματοποιεί θεία λειτουργία για τους νέους και τους εργαζόμενους στο ιστορικό παρεκκλήσιο των Αγίων Αποστόλων στις 10.30 το πρωί. Η Ιερά Μητρόπολη Μεσσηνίας για τρίτη συνεχή χρονιά συνεχίζει αυτή την παράδοση της δεύτερης θείας λειτουργίας από τις 10.30 το πρωί μέχρι τις 11.30 στον ιστορικό Ιερό Ναό των Αγίων Αποστόλων. Η Εκκλησία, η τοπική μας Εκκλησία, αφουγκράζεται τις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας, του σύγχρονου ανθρώπου. Και επειδή άνθρωποι για διαφόρους λόγους, είτε για πρακτικούς, είτε για λόγους υγείας, δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι ή οι φοιτητές οι οποίοι δεν δίνονται τις καθημερινές ή από νωρίς το πρωί της Κυριακής να παρακολουθήσουν τη λειτουργία. Υπάρχουν μεγάλοι άνθρωποι οι οποίοι νωρίς πρέπει να πάρουν τα φάρμακά τους και να βγουν μετά τις 9 στο δρόμο. Γι' αυτό το λόγο η Μητρόπολης καθιέρωσε αυτόν τον θεσμό της δεύτερης θείας λειτουργίας στον ιστορικό Ναό των Αγίων Αποστόλων. Πάλι υπάρχει λόγος γι' αυτό, διότι είναι στο κέντρο, ο χώρος και η πρόσβαση είναι εύκολη. Και γι' αυτό αποφασίστηκε να τελείται η Θεία Λειτουργία αυτή στον ιστορικό Ναό των Αγίων Αποστόλων. Εκεί που, όπως είπα και χθες, έγινε η Επανάσταση. Το 1821, εκεί η Εκκλησία μας κάνει τη δική της Επανάσταση, απέναντι σε κάποια κατεστημένα, σε κάποια δεδομένα για τη μέχρι σήμερα εποχή, και ξεφεύγει από αυτά τα όρια, δείχνοντας ότι ο Θεός δεν δοξάζεται μόνο 7 με 10. Ο Θεός μπορεί να δοξαστεί όλες τις ώρες της ημέρας, οποιαδήποτε στιγμή, αρκεί να το θέλει ο άλλος και αρκεί να επιθυμεί να προσέλθει στη Θεία Λειτουργία. Εμείς δίδουμε την ευκαιρία αυτή σε αυτούς οι οποίοι δεν μπορούν νωρίς και περιμένουμε και πάλι φέτος όλους αυτούς οι οποίοι αναπαύονται έστω και αργά μετά τις 10.30 για τη Θεία Λειτουργία. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία που έχει λάβει η Ιερά Μητρόπολη Μεσσηνίας εδώ και κάποια χρόνια και την έχουν αγκαλιάσει αρκετοί πιστοί. Πρόπερσι ξεκίνησε πιλωτικά, αλλά πέρσι ακόμη πιο πολύ πιστοί. Φέτος ελπίζουμε ακόμη περισσότεροι να έρθουν προκειμένου όχι να γεμίσουμε τις καρέκλες, αλλά να γεμίσουν ήδη τις μπαταρίες τις πνευματικές, να γεμίσουν ήδη οι άνθρωποι τις ψυχές τους μέσα από το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Και βέβαια αυτό γίνεται με την προτροπή και με την έμπνευση του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, ο οποίος, όπως είπα, αφουγκράζεται τον παλμό της σύγχρονης κοινωνίας και τις ανάγκες του σύγχρονου ανθρώπου. Διαβάστε αύριο στη σημερινή που κυκλοφορεί. Αποκαλύψεις για το έγκλημα διαρκείας στην Πυρμπίτα. Χωρίς νερό και ρεύμα εδώ και χρόνια. Τους άφησαν στο έλεος του Θεού. 3 εκατομμύρια ευρώ στη Χαβούζα. Συνέντευξη Ανδρέας Λοβέρδος. Διαμορφώνουμε τον τρίτο πόλο. Τη σημειώνει ο πρόεδρος της Συμφωνίας για τη Νέα Ελλάδα. Ανάσα στην αγορά με παρέμβαση Σαμαρά. Χιλιάδες νέες εντάξεις για επενδύσεις μικρομεσαίων. Νέα αποκαλυπτικά στοιχεία για τις offshore της Πελοποννήσου. Το ΣΔΟΕ γκρεμίζει τα κάστρα της φοροδιαφυγής. Συνέντευξη Γιάννης Μυρνιώτης. Ο Δήμαρχος Τρίπολης και πρόεδρος του ΦΟΤΣΑ ανοίγει τα χαρτιά του. Φίλη ζωής από τα δικαστήρια για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Ακόμη ένας πλήρης οδηγός για το νέο ενιαίο φόρο ακινήτων. Παραδείγματα πίνακες με την υπογραφή του οικονομολόγου Δημήτρη Μπούχαλη. Λακωνία, Αργολίδα, Αρκαδία, Κορινθία. Περιφερειακή ενημέρωση. Αναζητήστε την. Σημερινή. Γιατί ό,τι δεν λέγεται, γράφεται. Πάμε τώρα στην αθλητική σας ενημέρωση. Έχουμε στην άκρη της τηλεφωνικής μας επικοινωνίας τον συνάδελφο του Σωτήρη Γεωργούτζο. Καλησπέρα, Σωτήρη. Καλησπέρα, Θέμη. Καλησπέρα στις φίλες και τους φίλους του Δελτίου Ειδήσεων του Best. Προτού μας πεις οτιδήποτε, να πούμε ότι εγκαινιάζουμε μια καινούρια στήλη στην εφημερίδα Σημερινή, αλλά με μεσσηνιακούς απόϊχους για τους πάντες, έτσι.
Λοιπόν. Είναι θέμη η μεσηνιακή απόοχη σε. Περιφερειακή έκδοση. Σε πελοποννησιακή έκδοση, ναι, σε περιφερειακή έκδοση. Η στήλη λέγεται, η σελίδα λέγεται εδώ στο Νότο και ασχολείται με παρασκήνια, με κουσκούς από όλη την περιφέρεια, από την περιφέρεια Πελοποννήσου. Και αυτό αύριο εγκαινιάζεται στην, η σελίδα αυτή στην εφημερίδα Σημερινή Πελοπόννησος, τη νέα μεγάλη περιφερειακή εφημερίδα του Νότου. Και πιστεύουμε να αρέσει τον κόσμο, όπως βέβαια η ιστορία έγραψε και Πανταχού και Μεσσηνιακή Απόχη, όπως πολύ σωστά είπες. Λοιπόν, Θέμη. Τώρα δεν ξέρω ποιο θα κυνηγάνε. Παλιά κυνηγάνε το. Εσένα. Εσένα το Παπαγεωργίου. Το Διευθυντή Σύνταξη. Λοιπόν, πάμε. Πάμε στα ίδια. Και τον Κώστα. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Λοιπόν, πάμε στα υπόλοιπα. Λοιπόν, ξεκινάμε από την Μαύρη Θύελλα, η οποία την Κυριακή, μετά το ντέρμπι με το Μεσσηνιακό, έχει ένα ακόμα μεγάλο ντέρμπι στην παραλία αυτή τη φορά με το Μαναρκαδικό. Ένα ντέρμπι που, όπως δήλωσε και ο Μίλτος Κόφας, θα είναι μια ευκαιρία ακόμη στην Καλαμάτα για να πλησιάσει την κορυφή, μια ευκαιρία για να, εάν το πάρει, μένει ζωντανή στη μάχη της Ανόδου. Μένει ζωντανή στη μάχη της Ανόδου, τσιρώνει ο διαιτητής από την Έτωλα Καρνανία, Κακατσίδης και Αντωνιάδης είναι η βοηθή του. Ένα θέμα της διαιτησίας το οποίο απασχολεί τη διοίκηση της Καλαμάτας, καθώς έχει πάρα πολλά παράπονα από τη διαιτησία του αγώνα με τον Μεσσηνιακό. Το εξέφρασε και ο Μίλτος Ογκόφας, το εξέφρασε και η διοίκηση. Δεν είναι μόνο το πέναντι του Οσβόγκ που ζητάει η Καλαμάτα, ζητάει και άλλες φάσεις, όπως τον γκολ που προήλθε, τον γκολ του Μεσσηνιακού. Η φάση θεωρεί η Καλαμάτα ότι δεν υπήρχε, η μπάλα κανονικά ήταν στην κατοχή της Μεσσηνιακής, της Καλαματιανής ομάδος. Ένα παιχνίδι με τον Παναρκαδικό που το ρεπορτάζ του Παναρκαδικού αναφέρει, Θέμη, ότι ο Παναρκαδικός θα έχει πολύ κόσμο, θα φέρει κόσμο στην Καλαμάτα να βλώνουν πούλμαν και αναμένεται να γίνει μια εκστρατεία των φιλάθλων του Παναρκαδικού. Ο Παναρκαδικός, όπου είναι χρόνια στη σκιά του Αστέρα Τρίπολης, προσπαθεί να ξεφύγει, αλλά αυτό είναι λίγο δύσκολο. Αύριο στην εφημερίδα τη Σημερινή Πελοπόννησος έχουμε στη στήλη μας εδώ στο Νότο παρασκήνιο το τι ακριβώς συμβαίνει στον Παναρκαδικό αυτή τη στιγμή για τη ρευστότητα που δεν υπάρχει, και έχουμε και μια έκπληξη και μια αποκλειστική είδηση που αφορά τον Παναρκαδικό, αλλά αφορά και την. Και έχει και μεσσηνιακό χρώμα, δεν θα ήθελα να πω περισσότερα. Μην το πεις. Δεν άκουσα. Λέω, μην το πεις. Όχι, θα το πω, έτοιμος. Είμαι καλά, λες. Είμαι έτοιμος να το πω. Λοιπόν, και όλα αυτά τα διαβάσουν αύριο στην εφημερίδα Σημερινή Πελοπόννησος, πολύ παρασκήνιο από όλες τις ομάδες του ομίλου της Καλαμάτας. Ο Μεσσηνιακός τώρα, ο οποίος εκδράμει, όπως λέγανε πιο παλιά, στην Ερμιονίδα, παίζει με την Ερμιονίδα στην Ερμιόνη, που ένα μάτς δύσκολο, ντέρμπι και για το Μεσσηνιακό, πολύ δύσκολο παιχνίδι, ο οποίος ο Μεσσηνιακός που τα έδωσε όλα με την Καλαμάτα, οφείλει να δείξει και εκεί χαρακτήρα. Ο Μεσσηνιακός δεν έχει μόνο τον Μπεγέτη στη διάθεσή του, ο Τσάκωνας μάλλον έχει όλους τους άλλους παίχτες στη διάθεσή του. Η Καλαμάτα, να πούμε ότι στο παιχνίδι αυτό δεν θα παίξει, μάλλον δεν παίζει ο Μπελεβέντης και δεν θα παίξει σίγουρα ο Γιάννης ο Καλογερόπουλος και ο Κωνσταντόπουλος, οι οποίοι είναι τραυματίες. Πάμε τώρα πιο βόρεια να κάνουμε την κούρσα μας προς τη Δυτική Ελλάδα, στη Ζάκυνθο, όπου σήμερα η Ζάκυνθος είχε στην διάθεσή του ο προπονητής της Ζακύνθου τον Ανδρές Χιλάρδο, όπως διαβάσαμε στο Ιόνια Sports, ο οποίος είναι ένας Κολομβιανός επιθετικός. Η Ζάκυνθος αντιμετωπίζει την Κυριακή το Βατανιακό στις 3 το απόγευμα στη Ζάκυνθο. Ήταν η τελευταία μεταγραφή της Ζακύνθου αυτή, βέβαια δεν ξέρουμε πότε μπορεί να παίξει αυτός ο παίχτης. Επίσης επέστρεψε και ο Βούκοβιτς, ο οποίος επέστρεψε κανονικά στις προπονήσεις της Ζακύνθου. Να αναφέρουμε επίσης ότι ο Ατρόμητος Λάπα θα έχει νέο προπονητή πλέον, το Θοδωρή τον Πατρόνι, ένας παλιός παίκτης και της Παναχαϊκής με ιστορία στο ποδόσφαιρο της Αχαΐας και της Ηλίας βέβαια που έχει διατελέσει προπονητής. Ο Ατρόμητος Λάπα, λοιπόν, ο Ατρόμητος Αχαΐας όπως λέγεται τώρα, αντιμετωπίζει εκτός έδρας τη Βάρδα, τον Πάο Βάρδα, σε ένα πολύ κρίσιμο μάτς για την έκτη αγωνιστική του τέταρτου ομίλου της ΓΑΜΑ εθνικής κατηγορίας. Να πούμε βέβαια, Θέμη, ότι ο Αλέξο Κούγιας, όπως έγραψε βέβαια το sportsnow.gr, αποκάλυψε, βρέθηκε την Τρίτη το βράδυ στην Καλαμάτα και έφυγε την Τετάρτη το μεσημέρι. Ο Κούγιας, ο οποίος όπως μας είπε ήρθε στην Καλαμάτα για προσωπικές του υποθέσεις, οπωσδήποτε η είδηση του ερχομού του Κούγια θορύβησε και την Πάτρα και την Καλαμάτα. Είχαμε όμως επαφές και με το Ράλι και με τον Μαυρέα και με τον Κόφα, οι οποίοι όμως, όπως μας είπε ο Κούγιας, δεν φεύγει την Παναχαϊκή, ήρθε στην Καλαμάτα για επαγγελματικές του υποθέσεις. Βέβαια, όλα αυτά θα μας τα πει τη Δευτέρα αναλυτικά στο Όλα στη Φόρα, που θα μας δώσει και μια εξήγηση. Θα μας πει ποιος έχει δίκιο τελικά, ο Ράλης ή ο Παπαδόπουλος, που ένας ρίχνει την ευθύνη του στον άλλον γιατί δεν πήραν τη Μαύρη Θύελλα. Να πούμε ότι η Παναχαϊκή τη Δευτέρα στις 6 το απόγευμα στο Παμπελοποννησιακό στάδιο αντιμετωπίζει τον Ολυμπιακό Βόλου. Σε ένα πολύ μεγάλο μάτς που θα το δείξει η ΟΤΕ TV στις 6 το απόγευμα.
και θα γίνει ένα παιχνίδι το οποίο έχει αρχίσει ήδη η προπόληση των εισιτηρίων από σήμερα το πρωί στον Πανπελοποννησιακό και σε διάφορα κεντρικά σημεία στην Πάτρα για την ομάδα της Παναχαϊκής, και πέρα από την προπόληση των εισιτηρίων στο City Grill που είναι στο κέντρο της Πάτρας και στα γραφεία της Παναχαϊκής στο Πανπελοποννησιακό στάδιο Πατρών Κλάους 93. Στον Πανπελοποννησιακό η προπόληση γίνεται 9 με 4 το μεσημέρι και στο City Grill γίνεται από τις 9 το πρωί μέχρι τις 9 το βράδυ. Να αναφέρουμε επίσης ότι ο Ολυμπιακός Βόλου ζήτησε εισιτήρια για το παιχνίδι αυτό και η φιλαθλή του λογικά η Παναχαϊκή θα τα παραχωρήσει. Γύρω στα 200 εισιτήρια ζήτησε ο Ολυμπιακός Βόλου και λογικά η Παναχαϊκή θα τα παραχωρήσει. Το παιχνίδι όμως αυτό έχει ξεκινήσει από πριν. Η Παναχαϊκή ζήτησε doping control να γίνει έλεγχος, δηλαδή doping στους παίχτες του Ολυμπιακού Βόλου, και η ΕΠΑΕ την ενημέρωσε σήμερα ότι έγινε δεκτό το αίτημά της αυτό. Ήδη λοιπόν βλέπουμε ότι άρχισαν τα όργανα για ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι που θα μαζέψει πάρα πολύ κόσμο. Να αναφέρουμε τώρα για τον Πανηλιακό, ο οποίος... Λίγο σύντομα, Σωτήρη, γιατί έχουμε και εκπομπή μετά. Ναι, βέβαια. Ο Πανηλιακός, ο οποίος αντιμετωπίζει και αυτός δίνει ένα πολύ σημαντικό παιχνίδι την Κυριακή, παίζει στον Φωκικό εκτός έδρας. Δεν θα έχει ο προπονητής του τον Καραμπέτσα που είναι τραυματίας, τον Σταματή που είναι τραυματίας και τον Κωνσταντιδίδη που είναι επίσης τραυματίας. Ίσως παίξει ο Θωμόπουλος, ίσως παίξει ο Μίλεβιτς, και οι φίλαθλοι του Πανηλιακού και οι δείξεις του Πανηλιακού να βλώνουν πούλμαν και από την Αθήνα αλλά και από τον πύργο για το παιχνίδι αυτό που θα γίνει την Κυριακή στον Φωκικό. Ένα πολύ καθοριστικό παιχνίδι. Να πούμε επίσης για τον Πανηλιακό, Θέμη, ότι αύριο στις 8:30 το απόγευμα γίνεται δημόσιος οικονομικός απολογισμός στο Λάτσιο Μέγαρο, στο Δημαρχείο του Πύργου. Με τον Καγκάτσι θα να παρουσιάζει τον οικονομικό απολογισμό της ΠΑΕ. Επίσης, σήμερα είχαμε την εκδίκαση της υπόθεσης της ένστασης του Πανηλιακού για τον αγώνα με τον Βίζα Μεγάρων. Η απόφαση θα ανακοινωθεί την ερχόμενη Πέμπτη. Στον πύργο υπάρχει αισιοδοξία ότι τελικά θα γλιτώσουν την αφαίρεση των 3 βαθμών που πήρε η ομάδα μέσα στο γήπεδο από το Βίζοντα. Και να πούμε μια σκήπα με το Βίζοντα, ο Μίκη Τσίρκοβιτς που έφυγε από την Ηλιούπολη είναι πολύ πιθανό να αναλάβει τεχνική ηγεσία του Βίζοντα Μεγάρων, και ο Νίκος Ογκουλής. Πρώτο φαβορή είναι ο Ογκουλής και αν δεν προκύψει Γκουλής θα προκύψει Μίκη Τσίρκοβιτς. Να λοιπόν, Θέμη, φίλες και φίλοι, και ειδικά από την Μανολάδα, από τον πύργο που μας ακούτε, κανένας καλός δεν χάνεται στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Αυτά, Θέμη, καλή συνέχεια να έχεις και αύριο όλη τη σημερινή, βέβαια, έτσι. Σωτήρη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να περάσουμε εμείς την πρόγνωση του αυριανού καιρού. Διαβάστε αύριο στη σημερινή που κυκλοφορεί. Αποκαλύψεις για το έγκλημα διαρκείας στην Πυρμπίτα. Χωρίς νερό και ρεύμα εδώ και χρόνια. Τους άφησαν στο έλεος του Θεού. 3 εκατομμύρια ευρώ στη Χαβούζα. Συνέντευξη. Ανδρέας Λοβέρδος. Διαμορφώνουμε τον τρίτο πόλο. Τι σημειώνει ο πρόεδρος της Συμφωνίας για τη Νέα Ελλάδα. Ανάσα στην αγορά με παρέμβαση Σαμαρά. Χιλιάδες νέες εντάξεις για επενδύσεις μικρομεσαίων. Νέα αποκαλυπτικά στοιχεία για τις offshore της Πελοποννήσου. Το ΣΔΟΕ γκρεμίζει τα κάστρα της φοροδιαφυγής. Συνέντευξη Γιάννης Μυρνιώτης, ο Δήμαρχος Τρίπολης και πρόεδρος του ΦΟΤΣΑ, ανοίγει τα χαρτιά του. Φίλη ζωής από τα δικαστήρια για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά. Ακόμη ένας πλήρης οδηγός για το νέο ενιαίο φόρο ακινήτων. Παραδείγματα πίνακες με την υπογραφή του οικονομολόγου Δημήτρη Μπούχαλη. Λακωνία, Αργολίδα, Αρκαδία, Κορινθία. Περιφερειακή ενημέρωση. Αναζητήστε την. Σημερινή. Γιατί ό,τι δεν λέγεται, γράφεται. Αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση Best. Από όλους σας και σήμερα εργάστηκαν για την ενημέρωσή σας. Καλή σας νύχτα.